Γεια σας και καλώς ήρθατε στο τέταρτο μέρος για να μάθουμε το πώς θα λύσουμε τον κύβο του Rubik 3x3x3. Στο γάμα μέρος κάναμε μέχρι και τον σταυρό στην πάνω πλευρά και τη δεύτερη σειρά του κύβου. Τώρα θα ευθυγραμμίσουμε τα edges ώστε να ταιριάζουν με τα σωστά χρώματα. Πάμε να δούμε. Εδώ πρέπει πρώτα να είναι ευθυγραμμισμένο μόνο ένα edge, δηλαδή άμα ας πούμε είναι το μπλε και είναι και το κόκκινο, δεν το θέλουμε καθόλου, πρέπει να είναι μόνο ένα. Αυτό ας πούμε. Και κάνουμε τον εξής αλγόριθμο για να φέρουμε και τα άλλα σε τρίτη θέση. Μπορεί να μην γίνει με την πρώτη φορά, ας πούμε, εμένα δεν μου γίνει με την πρώτη, μπορεί να γίνει, να θέλει με τη δεύτερη φορά. Να το ευθυγραμμίσουμε. Επίσης υπάρχει μια περίπτωση που να είναι αυτό και το απέναντι του φτιαγμένο και όσες φορές και να το γυρίσουμε πάντα τα δύο απέναντι θα είναι φτιαγμένα. Γι' αυτό το πράγμα κάνουμε μία φορά τον αλγόριθμο. Έτσι, μία φορά μόνο και μόνο για να χαλάσουμε τα απέναντι και να έχουμε δύο φτιαγμένα. Μετά στρίβουμε τον κύβο μας ώστε να μένει μόνο ένα δηλαδή. Και όχι, δεν είναι αυτό φτιαγμένο, αυτό φτιάχτηκε μια χαρά. Και δεν ετοιμάστηκαν ακόμα. Όλα έτοιμα. Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μια φορά. Έχουμε μόνο ένα φτιαγμένο, τα άλλα δεν είναι φτιαγμένα. Κάνουμε μία φορά τον αλγόριθμο. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, είναι όχι, δεν είναι έτοιμα. Όλα έτοιμα. Και επίσης θέλω σε αυτό το βίντεο να σας δείξω επίσης πώς να φτιάξουμε τις σωστές γωνίες. Δηλαδή αυτή η γωνία έχει κόκκινο, μπλε και κίτρινο. Είναι μια χαρά. Η άλλη όμως έχει μπλε, πορτοκαλί, κίτρινο και θα έπρεπε να μπαίνει εδώ. Αυτή έχει πράσινο, πορτοκαλί, κίτρινο και θα έπρεπε να μπαίνει εδώ. Και αυτή εδώ έπρεπε να μπαίνει εδώ. Οπότε πάμε να τις βάλουμε στη σωστή τους θέση. Πρώτα απ' όλα πάμε σε μία σωστή γωνία. Άμα δεν έχουμε καμία σωστή γωνία, πάμε σε όποια γωνία να είναι και κάνουμε τον αλγόριθμο που θα σας δείξω. Άμα έχουμε μία σωστή γωνία, πάμε σε αυτήν, τη φέρνουμε προς τα δεξιά και κάνουμε εδώ. Τη διώχνουμε, σηκώνουμε, φέρνουμε πίσω, σηκώνουμε. Πάμε εδώ και εδώ. Δεν έχουν φτιαχτεί γωνίες, πάμε άλλη μία. Το φέρνουμε από τα δεξιά. Έτοιμη, αλλά δεν είναι στη σωστή τη θέση. Έτοιμη. Πάμε να το δούμε αυτό άλλη μία. Και αυτό είναι το πρώτο τελευταίο βίντεο. Και επίσης στο τελευταίο βίντεο θα σας δείξω πώς να τις γυρνάτε στη σωστή τη θέση. Περιμένετε λίγο. Να είμαστε. Ευθυγραμμίζουμε μόνο ένα edge. Κόκκινο, κόκκινο, κόκκινο. Κάνουμε τον αλγόριθμο. Δεν είναι ευθυγραμμισμένα όλα. Κάνουμε άλλη μια φορά τον αλγόριθμο. Ευθυγραμμίστηκαν όλα. Πάμε σε μια σωστή γωνία. Αυτή εδώ. Τη φέρνουμε από τα δεξιά. Έτοιμες όλες οι άλλες γωνίες. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.